Ευάγγελος Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος δέχτηκε τον πατέρα Αντώνιο και την πρεσβυτέρα στο σπίτι του από την πρώτη στιγμή. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει σταθεί δίπλα στον πατέρα Αντώνιο ως αποδέκτης και της αγάπης και της συμπαράστασης του κόσμου. Πατέρα Ευάγγελε, επιτρέψτε μου να ξεκινήσουμε από εσάς. 9 έτη και 6 μήνες για πράξεις λύπου σχετίζονται με σωματικές κακοποιήσεις ανηλίκων στην Κιβωτό. Είναι κάτι το οποίο πιστεύετε ότι έχει συμβεί? Ότι δεν έχει συμβεί, όχι, τίποτα. Εγώ είμαι γιατρός της Κιβωτού από το 1998. Εθελοντής. Είδα 9.900 παιδιά. Η κυρία Πεγώνη ξέρει τι σημαίνει, η πρεσβυτέρα μου είναι παιδίατρος. Εξετάσαμε 9.900 παιδιά, έχουμε φτιάξει τους φακέλους. Όταν ένα παιδί το στέλνει ο εισαγγελέας, μας έρχεται από το παιδόν και έχει μέσα το ιατρικό του ιστορικό. Πολυπίκυλα προβλήματα των παιδιών. Δεν είναι παιδιά που τους έφυγαν οι γονείς τους, πεθάναν οι γονείς τους και τα παιδιά δεν είχαν. Είναι παιδιά από κακοποιητικό περιβάλλον και οι εισαγγελείς θεωρούσαν ότι υπήρχαν οι προδιαγραφές για να έρθουν αυτά τα παιδιά εκεί. Έτσι, το ιστορικό των παιδιών πρέπει να το μελετήσουν κάποιοι γιατροί. Δεν υπήρχαν τότε στην αρχή χρήματα για να έχουμε γιατρούς με χρήματα. Και έτσι κάναμε μια προσπάθεια, πολλοί γιατροί από τον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών, να υποστηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Εγώ δεν ήμουνα ιερεύς, έβγαινα το 2008. Αλλά ήμουνα καθηγητής σε αυτά τα λεγόμενα τότε τεχνολογική ΤΕΗ, καθηγητής της φυσιολογίας στην φυσιοθεραπεία, αυτό που είναι Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής τώρα, το οποίο ήταν επί της Λένορμαν. Αυτό το πάνω. Εκεί μου είπαν ότι εδώ πιο πάνω στον Άγιο Γεώργιο είναι ένας παπάς που έχει μαζέψει τα παιδιά, τα ταΐζει τα ποτίσματα στα παιδιά και ότι είναι ανάγκη κάποια ιατρική συμπαράσταση. Εσείς λοιπόν έχετε από την εμπειρία σας την πεποίθηση, θα λέγατε, ή τη γνώση ότι δεν έχει συμβεί τίποτα? Εγώ τη γνώση. Η πεποίθηση. Καταθέσατε στο δικαστήριο, ήσασταν μάρτυρες? Δεν πρόλαβα να καταθέσω. Δεν καταθέσατε. Έχω καταθέσει στο πρώτο δικαστήριο. Καταθέσει στο πρώτο. Στο δεύτερο δεν κληθήκατε σαν μάρτυρας? Όχι, γιατί έγινε το εξής. Όταν έφυγαν οι δικηγόροι, κοιτάξτε, στο δικαστήριο ένας να παρίστατο θα έμενε κατάπληκτος από αυτό που γινόταν. Συνεχείς αντικλήσεις, ούρλιες, φωνές, ακουγόντουσαν από την Αλεξάνδρα. 3 φορές είχα πάει απ' έξω περιμένοντας να μπω μέσα για να καταθέσω. Τρομερές συγκρούσεις, η έδρα από τώρα ουρλιάζαν. Και τώρα και προχθές έγινε αυτό, διότι ακόμα και η γραμματέας δεν ήθελε να καθίσει. Καταλάβατε το ωράριό τους και αυτή, πότε έγινε η απόφαση, σήμερα ή εχθές, δεν θυμάμαι, η προηγούμενη ημέρα, φωνές, κακό. Είναι μια τρομακτική κατάσταση για τους μάρτυρες. Εμείς τώρα θα είμαστε μάρτυρες υπερασπίσεως. Ένα άλλο που γινόταν το εξής. Εγώ παλαιά γνώριζα, τώρα μου είπαν ότι είχαν άξει το νομικό, ότι πρώτα καταθέτουν οι μάρτυρες κατηγορίας και μετά οι μάρτυρες υπερασπίσεως. Αυτή είναι η συνήθις πρακτική. Εδώ έγιναν ανάμειχτα πράγματα. Φέρνανε μάρτυρες κατηγορίας, μάρτυρες υπερασπίσεως κλπ. Έγινε και κατά αντιπαράσταση εξέταση μαρτύρων, χωρίς να ήταν. Το έκανε το δικαστήριο αυτό. Ναι. Εγώ αυτό που θέλω να πω πραγματικά, και θέλω, γιατί είπε και ο Κωνσταντίνος στην αρχή ότι η μισή Ελλάδα πιστεύει ότι ο πατέρας Αντώνιος είναι αθώος. Και παραπάνω. Εγώ όμως εδώ πέρα η μισή Ελλάδα ίσως δεν γνωρίζει όλα τα αποδεικτικά στοιχεία που είχε το δικαστήριο. Σωστό. Γιατί όλα στηριζόμαστε σε δημοσιογραφικές πληροφορίες. Ναι. Έχουμε λοιπόν συνήθως σε μια δικαστική απόφαση, απαγορεύεται η χειροτέρευση τη θέση στους κατηγορουμένους. Εδώ η έφεση ασκήθηκε, γιατί το συζητούσαμε και το μεσημέρι στο γραφείο. Όχι. Ασκήθηκε η έφεση από τον εισαγγελέα. Και έρχομαι και λέω εγώ, ο εισαγγελέας που είδε τα στοιχεία, το δικαστήριο που είδαν τα στοιχεία και αξιολογήθηκαν οι μαρτυρικές καταθέσεις και όλο το αποδεικτικό υλικό. Όλοι αυτοί παραπλανήθηκαν για τον πατέρα? Όχι, δεν παραπλανήθηκαν. Δεν θεωρώ ότι είναι ικανοί οι δικαστές με πείρα να παραπλανηθούν. Αλλά τι έγινε? Παραπλανάνε εμένα. Τι έγινε, αφού είχαμε μια καταδικαστική απόφαση? Δεν θα το αναλύσω. Ακούστε. Όχι, ρωτάω, Ευαγγέλε. Είναι σημαντικό να το αναλύσετε, γιατί μένει μαζί σας. Δεν μένει μαζί σας? Ναι, ο κόσμος αναρωτιέται. Παραπλανάνε εμένα. Εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ σε όταν δεύτερο επίπεδο. Ακούστε, θα σας πω. Να μας αυτός πείτε ο άνθρωπος πολεμήθηκε με 3 δρόμους.
Ο πρώτος δρόμος ήταν τα άπειρα ψεύδη περί ιδιοκτησίας και περί αυτοκινήτων κτλ. Εννοείται ότι μιλούσαν για πολυτελή ζωή κάποια στιγμή. Για πολυτελή αυτοκίνητα. Τι πολυτελή ζωή να είχε ένας άνθρωπος που ζούσε σε μικρότερο χώρο από αυτόν, βρίσκεται στο κτίριο της Κιβωτού χωρίς να έχει παιδιά αυτό το τμήμα. Δεν είχε ο άνθρωπος κάποια τρομακτικά ποσά που ακούστηκαν ότι βρέθηκαν. Έχουμε διαβάσει για 470.000 στο διαμέρισμα της οργάνωσης. Πού βρεθήκανε? Κοσμήματα και χρυσές λίρες που εντοπίστηκαν σε θηρίδες. Οι αρχές τα λένε, δεν τα έχουμε γραμμένα. Καμία αρχή δεν είπε ότι εντοπίστηκαν σε θηρίδες, χρυσάφια και λίρες. Η αρχή ξεπλήματος μαύρου χρήματος. Ναι. Τα έχουμε μπροστά μας, αφορά χρήματα και τη μαλφή ύψους. 470.000 ευρώ. Παραδόθηκαν από τον πατέρα Αντώνιο. Δεν λέει ότι τα βρήκανε. Έχει τεράστια σημασία. Παραδόθηκαν από τον πατέρα Αντώνιο. Άρα πού τα βρήκε εκείνος? Έφυγε από την Κιβωτό. Άρα πού τα βρήκε εκείνος? Γιατί δηλαδή ξέρετε λέτε η περιουσία της Κιβωτού αυτού. Και όταν ο πατέρα Αντώνιος έφυγε. Θα με αφήσετε να το πω? Όταν ο πατέρα Αντώνιος έφυγε από την Κιβωτό, πήγε η αστυνομία και είπε: θα σας παραδώσουμε ό,τι έχουμε. Διότι όταν έγιναν τα capital control. Να ρωτήσω κάτι. Σε σπίτι $500.000 και 300.000. Σε ποιο $500.000 ήτανε? Μισό λεπτό. Στο διαμέρισμα της οργάνωσης. Ποιο θεωρείται διαμέρισμα της οργάνωσης? Ποιο είναι το διαμέρισμα της οργάνωσης? Πού ήταν? Μισό λεπτό. Εγώ δεν ξέρω πολλούς. Εκεί που έμενε. Μπορείτε να με αφήσετε να τα πω? Βεβαίως, απλά πρέπει να ακούγονται και οι δύο πλευρές. Έτσι. Υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία δεν αμφισβητούνται. Αυτή τη στιγμή ο μόνος που ακούγεται είναι η άλλη πλευρά. Δεν έχει ακουστεί ο πατήρ Αντώνης ούτε εγώ. Προς το παρόν έχετε ακουστεί μόνο εσείς. Και με σεβασμό βλέπετε ότι τόση ώρα όλοι οι συντονιστές δεν σας έχουμε καθόλου διακόψει. Θα με συγχωρέσετε, αλλά θέλω να σας πω το εξής. Εγώ ήμουνα μπροστά όταν ήρθε η αστυνομία. Άρα δεν ξέρω εγώ. Άρα δεν βρέθηκε τίποτα, δηλαδή δεν παραδόθηκε τίποτα? Με συγχωρείτε, δεν παραδόθηκε. Τα παρέδωσε, λέει. Τα παρέδωσαν όλοι. Να σας πω κάτι. Και το σπίτι είναι στην Κιβωτό. Όταν έγινε, το σπίτι αυτό είναι μέσα στο κτίριο της Κιβωτού. Άρα ήταν τα χρήματα μέσα στην Κιβωτό. Δεν ήταν σε κανένα ιδιωτικό του δωμάτιο, ούτε σε ιδιωτικό διαμέρισμα. Ήταν στην Κιβωτό μέσα. Όταν εγώ έρθω εδώ και είσαστε εδώ είναι το κτίριό σας. Και κάνουμε έλεγχο, ο διευθυντής σας θα πει: ελάτε να σας δώσουμε, ορίστε το ταμείο μας, ορίστε αυτό. Αυτό έγινε, κυρία μου. Δεν λέει τίποτε άλλο εκεί. Εντυπωσιακά τα ποσά. Όχι, δεν είναι καθόλου εντυπωσιακά, γιατί θα σας πω. Δεν είναι μισό εκατομμύριο, ήταν 300.000 είναι η αλήθεια. Τώρα τι λένε εκεί, δεν ξέρω πολλά γραφεία να έχουν τόσο μεγάλα ποσά. Δεν γνωρίζω πόσα γραφεία με τη μορφή ΜΚΟ. Μήπως γνωρίζετε τα έξοδα μιας ημέρας της Κιβωτού? Μήπως ξέρετε τα έξοδα πόσα ήταν το μήνα? Έγιναν έγιναν τα capital control, εσείς δεν γίνανε και πάρα πολλές δωρεές το 2017 και μετά γίνονταν απίστευτες δωρεές. Τώρα τι δωρεές γίνονται? Μήπως αυτό ακριβώς. Άρα αυτό δεν σημαίνει ότι ο κόσμος του είχε εμπιστοσύνη? Πατέρα όχι με λες Αντώνιο, γιατί θα έχω τη μαύρο τύχη του. Λοιπόν, Κατερίνα, ερώτηση τώρα πάνω στο τραπέζι. Δεν το τελείωσα όμως, εγώ δεν ήμουν παρόν, σου λέω. Μισό λεπτό. Αυτά τα ποσά ήταν στις εγκαταστάσεις, στα γραφεία της Κιβωτού. Εκεί ήταν και το διαμέρισμα του πατρός Αντωνίου. Μισό λεπτό τώρα. Εγώ βάζω πάνω στο τραπέζι μία σκέψη. Μήπως το πρόβλημα ακριβώς είναι ότι τόσος κόσμος έκανε δωρεές στην Κιβωτό και αυτό ερέθησε κάποιους και θέλησαν να βάλουν χέρι, ένα το κρατούμενο, ή άλλες οργανώσεις οι οποίες υποτίθεται ότι είναι πολύ πιο καθιερωμένες, είδαν τις δωρεές τους να γίνονται πιο μικρές, ισχνές και έβαλαν στο μάτι την Κιβωτό του πατρός Αντωνίου. Είναι μια καταδικαστική απόφαση που μιλάει για σωματικές κακοποιήσεις ανηλίκων. Όχι, λέει ξυλοδαρμή, απομόνωση. Εγώ διαβάζω την απόφαση του τριμελούς ο πατέρα Αντώνιος όμως, ακόμα και σε αυτά το θεωρούν ηθικό αυτουργό. Λοιπόν, και αυτό αντιλαμβάνεστε τι είναι. Ηθικός αυτουργός, λέει ο νόμος τι είναι ακριβώς. Εδώ είναι μια τελείως παραποίηση της υποθέσεως. Σαν ο πατέρα Αντώνιος από εκεί έπαιρνε τηλέφωνο και του λέγε: εσύ που είσαι και χτύπα κάποιον άνθρωπο. Αυτά εμείς τα ζήσαμε στο δικαστήριο. Και να ξέρετε ότι ο λαός έχει άποψη για το θέμα, διότι η δικαιοσύνη δεν χαίρει της εκτιμήσεως του ελληνικού λαού. Άρα παραπλανήθηκε η δικαιοσύνη. Ο λαός λέει δεν έχει. Γιατί δεν το ξέρετε από τα αυτά που γίνονται? Όχι, εγώ έχω εμπιστοσύνη. Όχι, έχουμε σταματήσει να πιστεύουμε στη δικαιοσύνη από την ημέρα που η κυρία Ιδινίδη έστειλε τις μητέρες των τεμπών να έρθει στον παπά να τις βοηθήσω εγώ. Είναι δύο τελείως διαφορετικά. Αλλά λέμε για το θέμα. Είναι γονείς που έχουν χάσει τα παιδιά τους. Μία πρόταση. Δεν είναι διαφορετικά πράγματα. Ο κλονισμός της πίστης του
του ελληνικού λαού στη δικαιοσύνη, περνάει μέσα από πολλές υποθέσεις. Μία είναι τα Τέμπη, μία είναι η υπόθεση του πατρός Αντωνίου. Κωνσταντίνε μου, όμως στη συγκεκριμένη υπόθεση υπάρχει μια έφεση της εισαγγελέως που διάβασε τα στοιχεία. Έχουμε ένα δικαστήριο που αποφάσισε. Έχουμε ένα πρωτόδικο δικαστήριο που είχε άλλη ποινή, όμως τον καταδίκασε τον πατέρα Αντώνιο. Έχουμε δηλαδή όλη η εισαγγελική λειτουργία, η δικαστική λειτουργία. Και μάρτυρες που δεν ανεκάλεσαν. Δεν έκαναν σωστά τη δουλειά τους. Αυτό μήπως έχει παραπλανηθεί η δικαιοσύνη? Από τους 19 μάρτυρες, οι 14 πώς το λένε, τα πήραν πίσω. Άρα υπάρχουν άλλοι 4 οι οποίοι επιμένουν. Και αυτοί οι προηγούμενοι 14 τότε τα λέγανε τα ίδια. Θα δείξει ο χρόνος για τα πράγματα. Μου επιτρέπετε μια παρακαλώ στον πατέρα Βάγγελο που τα ξέρει. Ήθελα να ρωτήσω το εξής, γιατί ξέρετε, κάνω ένα παραλληλισμό αυτής της συμπεριφοράς προς δύσκολα παιδιά. Σε αυτό που μας είπαν στις ψυχίατρες, γι' αυτό που γινόταν στο ΚΕΘΕΑ. Ξέρετε, υπάρχει μία τάση όταν τα παιδιά είναι δύσκολα να ευαγγελιζόμαστε μία μεγαλύτερη ανοχή σε κακοποίηση. Το λέω απλά. Όχι βέβαια. Όχι, λέω το θεωρητικό. Όμως, ξυλοδαρμοί, απομονώσεις και καταναγκαστική εργασία έγιναν. Δεν έγιναν, όχι. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι κολοκυθιά. Δεν αποδείχτηκαν για τον εξής λόγο. Υπήρξαν 4 άνθρωποι που λέει έγινε, που μου το άκουσα, που το είπε, που αυτό. Θα το δείτε. Όταν θα πάρετε τα πρακτικά, αν πάρουμε τα πρακτικά, τότε θα τα δείτε αυτά. Γιατί θα γίνει και ανέρεση στον Άριο Πάγο για όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε έχουμε καιρό ακόμα. Προφανώς θα γίνανε. Κανονικά με αυτά που λέτε πρέπει να κάνετε για κακοδικία. Βεβαίως. Ναι, κυρία Παγώνη, να ακούσουμε και την κυρία Παγώνη. Επειδή είστε γιατρός κι εσείς, πατέρα, και καταλαβαίνετε περισσότερα πράγματα. Εγώ θέλω να πω, έγιναν κακοποιήσεις τα παιδιά αυτά. Έτσι, εσείς λέτε ότι δεν έγιναν. Μάλιστα. Μπορούσε και εύκολα να αποδειχτεί αν έχουν γίνει κακοποιήσεις ή δεν έχουν γίνει μέσα εκεί. Βεβαίως. Επομένως, μπορεί τα παιδιά αυτά να είναι δύσκολα, γιατί όντως αυτά τα παιδιά είναι ιδιαίτερα. Έχουν προβλήματα. Θέλουν περισσότερο ψυχολογική υποστήριξη από ένα team. Ίσως ο πατέρας Αντώνιος δεν θα έπρεπε εκεί να έχει μια ομάδα που να στηρίζει τα παιδιά αυτά. Είχε. Ψυχολόγους, η ομάδα αυτή λοιπόν. Ψυχιάτρους για τους γονείς. Οργανωμένοι ήταν. Ένα λεπτό. Η ομάδα αυτή λοιπόν που ήταν εκεί έβλεπε πώς γινόταν η διαχείριση των παιδιών αυτών. Η ομάδα λοιπόν αυτή που ήταν εκεί, τι έχει πει? Τα παιδιά όταν είναι κακοποιημένα φαίνονται μερικά πράγματα. Εμείς είμαστε γιατροί και το ξέρουμε αυτό. Και αυτό λέω και εγώ. Τόσα χρόνια δεν είδα μια κακοποίηση στο σώμα του. Αλλά να ξέρετε, κυρία Παγώνη, να σας διακόψω το εξής. Υπάρχουν οι κεντρικές δομές που είναι στην Αθήνα και υπάρχουν οι περιφερειακές που είναι στο Βόλο. Όλο γι' αυτό το οποίο συζητάμε ως κακοποίηση είναι στο Βόλο. Αντιλαμβάνεστε ότι η δυνατότητα, εγώ δεν μπορώ να είμαι στο Βόλο, όπως και εσείς είστε εδώ. Αφορά μόνο μία δομή, όλη η υπόθεση. Μία δομή και αφορά αυτούς που έχουν εμπλακεί στην κλοπή των χρημάτων της Κιβωτού ένα διάστημα. Τους οποίους συνέλαβε η αστυνομία, τους έκανε, πώς το λένε, ανάκριση και έκανε φάκελο κτλ. Είδε τα αποτυπώματά τους κτλ. Και μετά λένε στον πατέρα Αντώνιο, μέχρι να προχωρήσει το δικαστικό, πάρτε πάλι πίσω. Συνεπώς, από όλες τις δομές της χώρας, η κακοποίηση αφορά, οι κατηγορίες για κακοποίηση μόνο μία. Μόνο εκεί και έχει σχέση ερώτηση για να είμαστε ξεκάθαροι. Διότι, ξέρετε, δηλαδή ήταν άλλο το κίνητρο, λέει. Μισό λεπτό, παρακαλώ, ίσως να έχει σημασία. Όταν ακούει ο κόσμος ότι καταδικάστηκε για σωματικές κακοποιήσεις, σκέφτεται ότι ο ίδιος ο πατήρ Αντώνιος έδιρε κάποιο παιδί. Εδώ μιλάμε για ηθική αυτουργία. Μισό λεπτό. Εδώ μιλάμε για ηθική αυτουργία ή. Ηθική αυτουργία λένε. Άρα το δικαστήριο δεν κατηγόρησε τον πατέρα Αντώνιο ότι ο ίδιος έδιρε κάποιο παιδί. Όπως ξέρετε. Είναι υπεύθυνος όμως. Τον θεωρούν όμως υπεύθυνο γιατί προφανώς με κάποιες στιγμές. Είναι υπεύθυνος των δομών. Οι ασέλγειες είναι για την Αθήνα. Ήταν πανταχού παρόν. Ναι, δεν έχουμε προχωρήσει στις ασέλγειες όπως ξέρετε. Μην νομίζουμε ότι αφορά μία ομάδα. Όχι, οι ασέλγειες δεν είναι στην Αθήνα. Οι ασέλγειες είναι σε άλλο μέρος. Η μία στοιχείο. Μόνο αυτό. Είναι 3 διαφορετικές υποθέσεις και 3 διαφορετικά δικαστήρια. Πάντως βλέπω από την ανακοίνωση των συνηγόρων υποστήριξης, ναι, κράτησε 9 μήνες. Δηλαδή δεν είναι ότι έγινε πολύ γρήγορα η διαδικασία όπως μας είπατε. Μόνο οι κατήγοροι μιλούσαν. Ναι, κράτησε 9 μήνες. Δεν ξέρω πώς συνεδριάσε. Οι μάρτυρες υπερασπίσεως μας είπανε σε 4 ημέρες
40 μάρτυρες υπερασπίσεως θα περάσουν. Ωραία. Αυτά, συγγνώμη, είναι γνωστά. Σε πόσες μέρες οι μάρτυρες κατηγορίας? 9 μήνες. 9 μήνες δηλαδή οι μάρτυρες κατηγορίας. Υπήρχε μάρτυρες κατηγορίας που είχε έρθει 5 μέρες μόνο στον Κιβωτό και τον επί 2 μήνες, επί 2 μέρες μίλαγε. Οπότε, τον εξετάζει. Ας προχωρήσουμε και παρακάτω. Τα στοιχεία της δίκης, για όποιον θέλει να την προσεγγίσει με κριτικό πνεύμα, μιλούν. Σου λέει ότι για μήνες μιλούσαν μόνο οι μάρτυρες κατηγορίας και οι μάρτυρες της υπεράσπισης τους δόθηκαν 4 μέρες. Ναι. Από τους 9 μήνες. Ναι. Και να πω και κάτι άλλο, γιατί προσπαθώ να είμαι όσο γίνεται πιο αντικειμενικός. Ο πατέρας Αντώνιος, τον έχουμε δει και εδώ στο Open πρόσφατα, έδωσε μια τηλεοπτική συνέντευξη που το Open τον φιλοξένησε στο Σπύρο Χαριτάτο. Μίλησε, δεν ακούμε μόνο τη μία πλευρά, ακούμε και τον πατέρα Αντώνιο. Δηλαδή, τώρα τον ακούσατε. Του δόθηκε. Ο πατέρα Αντώνιος έχει να μιλήσει από την ημέρα που άρχισε, εδώ και 5 χρόνια δεν τον άκουσε. Του δόθηκε ενώ το τηλεοπτικό βήμα. Του έδωσε ο κύριος Χαριτάτος το τηλεοπτικό βήμα και μίλησε ο πατέρα Αντώνιος. Ήθελε να μιλήσει και δεν μιλούσε. Ορίστε. Ή ήθελε να μιλήσει και δεν μιλούσε, ή δεν ήθελε να μιλήσει. Αυτό που λέτε είναι ότι κανείς δεν τον ήθελε για να μιλήσει. Όχι, νομίζω τον ήθελαν όλοι, αλλά νομίζω ότι επέλεξε το Open. Πολύ έξυπνο, αλλά δεν ήθελε να μιλήσει. Μάλλον δεν τον έπαιρνε να μιλήσει. Γρηγόριέ μου, δεν είναι έτσι. Όχι. Γιατί ο πατήρ Αντώνιος εδώ και 2,5 χρόνια είναι ένας άνθρωπος που κυκλοφορεί στον δρόμο, που είναι πολύ αγαπητός στον κόσμο, που λειτουργούμε παρέα κτλ. Δεν είναι που δεν θα το ήθελε. Απλώς ήταν και κάτι άλλο, όπως το γνωρίζεις και εσύ. Άφηνε την ελληνική δικαιοσύνη να δει πού θα πάει το πράγμα. Μη λέμε όμως ότι δεν του δίναν βήμα. Όχι, μισό λεπτό. Αυτό το διάστημα μένει συνέχεια μαζί σας. Κατά τη διάρκεια της δίκης. Έφυγε από το σπίτι μου, τον φιλοξένησε μία Αλβανή. Παρακαλούμε πολύ. Επειδή είμαστε γιατροί τώρα, ξέρετε, δεν έχουμε βρεθεί και ποτέ, πρώτη φορά βρισκόμαστε. Μας ενδιαφέρει αυτά που λέτε. Να καταλαβαίνει λίγο και ο κόσμος, γιατί είναι μια υπαρκτή αυτή η απόφαση και αυτή η ποινή. Πρέπει να ακούσουμε και την πρώτη αντίδραση του ίδιου, να δούμε τι λέει ο ίδιος και πώς αντιμετωπίζει αυτό με το οποίο τώρα θα κληθεί να αντιμετωπίσει μια ποινή. Να πληρώσει ή να εκτίσει την ποινή, έτσι. Όχι, θα δούμε πρώτα την ανακοίνωση του ιδίου. Την έχω και εγώ εδώ. Του ιδίου, ναι. Και μετά. Η καταδικαστική απόφαση που εκδόθηκε ερήμην μου, αφού προηγουμένως παραιτήθηκαν οι δικηγόροι μου, πρώτα οι 3, Θρασίβουλος Κονταξής, Αστέριος Τριανταφύλου, Ιωάννης Κότσος και ύστερα οι 2, Αδαμάντιος Μπασαράς και Γεώργιος Γεωργίου, και αποχώρησα κι εγώ για λόγους ακραίας μεροληψίας του δικαστηρίου και στέρησης των υπερασπιστικών μου δικαιωμάτων, ήταν προδιαγεγραμμένη. Ζω με την πρεσβυτέρα και το ανήλικο τέκνο μου, με έναν μειωμένο μισθό και κατά τούτο αδυνατό να καταβάλω ακόμα και την οποιαδήποτε ελάχιστη δόση. Αφήνομαι στον κάθε συνάνθρωπο ως καταφύγιο και παρηγοριά, ελπίζοντας στη βοήθειά του. Η επιβληθής ποινή στρώνει το δρόμο του μαρτυρίου που επί χρόνια πορεύομαι και θα ακολουθήσω μέχρι όπου η ανθρώπινη δικαιοσύνη ορίσει. Όταν λέει αφήνομαι στον κάθε συνάνθρωπο, πατέρα Ευάγγελε, αυτό σημαίνει ότι ζητάει βοήθεια και για να αντιμετωπίσει το κόστος των 60.000 ευρώ. Εννοείται. Αυτό είναι το φοβερό, ότι ο πατήρ Αντώνιος άφησε στην Κιβωτό, φεύγοντας, 17 εκατομμύρια ευρώ. Πάνω από 250 δεν τα πήρε μαζί του. Και όταν μου λέτε ότι ξέρετε, τα είχε. Όταν έγιναν τα capital control, ακούστε με σας παρακαλώ, τα capital control, τα παιδιά τι θα τρώγανε? Τότε κατάλαβαν οι άνθρωποι ότι θα πρέπει σε ειδικό χώρο, ασφυλαγμένο, ασφαλισμένο, καταγεγραμμένα τα χρήματα μέσα στα έσοδα και στα έξοδα, να διαφυλάσσετε ένα ποσό σε περίπτωση που κάτι συμβεί να μπορούν να περάσουν την πρώτη εβδομάδα. Δεν είναι αδίκημα να έχεις μετρητά. Μα είναι με συγχωρείτε. Αυτό συζητάμε τώρα. Όχι, επειδή το είπε προηγουμένως. Στόχος. Γι' αυτό και δεν έχει ούτε καν απαγγελθεί κατηγορία ακόμα από τον ανακριτή στον πατέρα Αντώνιο για τα οικονομικά. Και τώρα με τις 60.000 ευρώ. Παρατήρηση ακόμα, όχι, μιλάει για μεροληψία η συγκεκριμένη ανακοίνωση. Αυτό είναι σημαντικό. Και θέλω να μας το πείτε. Μεροληπτούν όλες οι δικαστικές και οι εισαγγελικές αρχές της χώρας. Ποιος μεροληπτεί? Σας λέω, παραπλανήθηκε το δικαστήριο, μου λέτε όχι. Βλέπω στην ανακοίνωση ότι μιλάμε για μεροληψία. Όχι, σας είπα κάτι. Δεν το είπα ακριβώς εγώ το όχι. Ο πατήρ Αντώνιος λέει για μεροληψία. Και αυτό ήταν. Όταν σου δίνει οι μάρτυρες κατηγορίας έχουν 9 μήνες και εμένα μου λέει εσύ πάτερ Ευάγγελε θα έρθεις και θα μιλήσεις σε 3 ερωτήσεις μόνο που θα σου κάνω και θα φύγεις, θα με συγχωρέσετε. Αλλά δεν νομίζω να έχει γίνει αυτό. Αυτό να έγινε. Είναι σκευωρία, είναι διωγμός. Είναι σκευωρία, είναι διωγμός. Και αν είναι διωγμός και σκευωρία. Ποια είναι τα κίνητρα? Τα κίνητρα, ναι. Αυτό που δεν υπάρχει τώρα.
Τι γίνανε αυτά τα λεφτά? Μισό λεπτό. Ποιοι θέλουν Τα να το κάνουν 17 εκατομμύρια. κακό? Θα σας πω εγώ, το βρείτε μόνοι σας. Ας δούμε τη διαδικασία των χρημάτων. 17 εκατομμύρια άφησε ο παπάς. Μήπως μπορεί να βγει σήμερα αυτοί που έχουν την Κιβωτό να σας πούνε πώς έχουν μείνει και τι γίνανε? Η Κιβωτός λειτουργεί αυτή τη στιγμή. Ναι, όχι, το κτίριο λειτουργεί. Ναι. Γιατί δεν μπορούν? Η κυρία. Δεν έχουν βγει όμως. Άλλοι δεν έχουν βγει. Γιατί να βγουν? Γιατί δεν πρέπει να δώσουν. Κατηγορούνται για κάτι? Κοιτάξτε να δείτε. Αυτό δείχνει το εξής. Με ρώτησε ποιος είναι από πίσω. Ναι, λέω ναι. αυτοί που διαχειρίζονται αυτά τα χρήματα. Δηλαδή έστησαν μια μισθά, είναι βαριά κατηγορία αυτή. Ναι. Κύριε Βαλιανάτη, όταν η μισθή, όταν επί Πατρός Αντωνίου, η μισθός του διευθυντού ήταν 1.000 ευρώ. Και τώρα. Της Κιβωτού εννοείται. Ναι. Να. Και τώρα ο μισθός είναι 5.500. 5.500 ευρώ. Είναι, μισό λεπτό. Και τα παιδιά είναι από 300, 200, 500 παιδάκια που ήταν. Τώρα είναι 40. Και πάλι καλά. Όχι, δεν ξέρω. Με όλη αυτή την κατηγορία τώρα. Όχι. Πώς? Εάν ο κόσμος έβλεπε. Λέει δύο στοιχεία. Είχε 500 παιδιά, τώρα έχει 40. Ο διευθυντής έπαιρνε 1.000 ευρώ. Να έχει, και πώς έχει 40, όταν ακούγονται αυτά τα πράγματα εκεί μέσα, μπορεί να βάλει άλλο το παιδί του. Ναι, μα τώρα να πάει στο δικαστήριο να ορίσει τώρα. Μα λέμε για το τώρα. δικαστήριο τώρα μπορεί να ορίσει να πάει ένα παιδί στην Κιβωτό. Με συγχωρείς. Πώς δεν η Κιβωτός ορίζει? έχει αλλάξει χέρια. Έχετε άλλο λέει. Κύριε Βαλιανάτη, η Κιβωτός έχει αλλάξει χέρια. Υποτίθεται ότι την έχουν πάρει τώρα οι καθαροί. Και το οποίο έχει σημασία. 5.500 ευρώ μισθός. Ότι φαντάζομαι ότι ο κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα στην υπεράσπιση. Και πώς είναι δυνατόν, αφού παραιτήθηκαν οι δικηγόροι, ο άνθρωπος να μην έχει περάσπιση? Ο κ. Χαριτάτος προφανώς λέει ανέκδοτα. Το δικαστήριο διορίζει δικηγόρους μόνος του. Όχι. Και είναι επιλογή του πατρός Αντωνίου να περιφρονεί το δικαστήριο. Το δικαστήριο δεν το δικαστήριο διορίζει υποχρεωτικά δικηγόρο όταν δεν έχει. Ακούστε. Αλλά δεν φεύγεις. Ακούστε με. Και να κατηγορείς, αλλά μου κάνει εντύπωση ο κ. Χαριτάτος δεν το ξέρει αυτό. Την πρώτη φορά που. Πώς λέει, φαντάζομαι ότι. Προφανώς έχει το δικαίωμα και το έχει το δικαίωμα. Κύριε Βαλιανάτη. Δεν ήθελε τους δικηγόρους, δεν πήγε να απολογηθεί. Όχι. Αυτό λέγεται περιφρόνηση στη δικαιοσύνη. Αν δεν πήγε να απολογηθεί τότε, όσες φορές την προηγούμενη φορά δεν πήγε να απολογηθεί. Θα με συγχωρέσετε. Δεν κατάλαβα. Στο πρώτο δικαστήριο δεν υπάρχει ισότητα. Κάθε φορά που δεν πάει είναι αυτόνομο. Παράνομο. Ακούστε. Όταν ένας άνθρωπος δεν έχει άλλο τρόπο να αποδείξει ότι εδώ είναι μεροληπτικά τα πάντα, και ένας άνθρωπος που τον πιάσει στο λαιμό θα κάνει α. Μα με συγχωρείτε, κάθε ενοχός τα ίδια μπορεί να προσπαθεί να αποδείξει. Αλλά το δικαστήριο κάποτε λέει. Να δίνουμε το λόγο στους υπόλοιπους για να ακούγονται όλες οι απόψεις. Εδώ πέρα είπατε ότι υπάρχουν 17 εκατομμύρια. Παρέδωσε. Υπήρχαν. Τα παρέδωσε. Σε ποιον τα παρέδωσε? Αυτός ο οποίος τώρα είναι υπεύθυνος. Ναι. Είναι τόσο ηλίθιος που πήγε και έφαγε 17 εκατομμύρια χωρίς να μπορεί να αποδείξει. Πούντα. Γιατί θα το ζητάνε. Δεν μπορεί να μην το ζητάνε. Ακούστε. Δεν γίνεται. Δηλαδή ο φορέας δεν συνεχίζει να ελέγχεται. Είναι όλα έτσι, δηλαδή ξέφραγο. Εσείς δεν είστε δημοσιογράφοι. Εσείς, να σας πω εγώ κάτι. Που πρέπει. Εσείς λέτε για μια καταδικαστική απόφαση προδιαγεγραμμένη. Ναι, είναι προδιαγεγραμμένη απόφαση. Από ποιους δεν έχουμε καταλάβει. Μία φταίνει οι διευθυντές οι καινούργοι. Μία τα παιδιά τα οποία λέτε ότι. Συγγνώμη, τα παιδιά είπανε μόνα τους ποιος τους έβαλε. Είπανε μόνος τους ποιος τους έδωσε τα λεφτά. Δεν το πίστεψε το δικαστήριο όμως. Ορίστε. Δεν το πίστεψε. Δεν το πίστεψε. Τι σημασία έχει αυτό? Ότι δεν το πίστεψε. Μα τι λέτε τώρα? Ένα παιδί όταν θα θεί. Όταν είπε το παιδί τα πρώτα, το πίστεψε το δικαστήριο. Όταν το παιδί πάει και λέει, παιδιά, είστε με τα καλά σου, μου κάνανε αυτό και αυτό και αυτό. Πάρτε τα κινητά μου και ανοίξτε να δείτε τους διαλόγους μας. Το δικαστήριο είπε τα κινητά να μην τα ψάξουμε τώρα. Αφού υπάρχει, ορίστε, εγώ τώρα ό,τι έχουμε μιλήσει μεταξύ μας με εσάς είναι μέσα στο κινητό μου. Πάρτε το κινητό. Έχει διαταχθεί και μια έρευνα για ψευδοδορκία για 4 μάρτυρες, έτσι. Να το πούμε και αυτό το δικαστήριο. Τι σημαίνει αυτή η ψευδοδορκία? Ότι τους βάλανε να αλλάξουν. Ποιους βάλανε? Αυτοί που λένε τους βάλανε να τα πούνε. Δεν είναι πολύ. Εσείς γιατί δέχεστε μόνο το one way? Θα το έχω δει. Ή τους βάλανε και τους βάζουν. Ή δεν τους βάλουν μόνο κάποιοι. Πάσχα και παρουσιάζονται τα παιδιά αυτά μόνα τους ήρθανε στην εκκλησία το Πάσχα και εμείς φοβηθήκαμε κιόλας. Λέμε τι θέλουν αυτά τα παιδιά εδώ πέρα τώρα. Που ξέρουμε ότι ήταν κατήγοροι. Θα σας ρωτήσω κάτι. Θα με αφήσετε να το πω. Την ιστορία βρεσί. Θα με αφήσετε. Ναι, συγγνώμη. Θα με συγχωρέσετε, δεν με έχετε αφήσει. Και εντωμεταξύ εγώ είμαι μόνος μου. Όχι. Ναι, μόνος μου. Δεν είμαστε εναντίον. Είναι το Θεό μαζί σας και μας νικάει όλοι. Θέλουμε να σεβόμαστε και τον τηλεοπτικό χρόνο. Περίμενε. Μισό λεπτό παρακαλώ. Αυτή η ηρωνία γιατί χρειαζόταν? Δεν πειράζει. Ηρωνία. Ο Γρηγόριος, ας τον Γρηγόριο. Τον έχετε το Θεό μαζί σας? Σας αγαπώ, Γρηγόριο. Τον έχετε το Θεό μαζί σας? Εγώ ναι. Κύριε Μπογδάνου, μας είπε, επιβεβαίωσε ότι τον έχει. Όπως κάθε άνθρωπος. Εγώ το πιστεύω ότι τον έχει και σίγουρα δεν είναι μόνο. Ποιος αμφισβήτησε λοιπόν και μου το λέτε εμένα? Διότι εγώ τον υποστηρίζω. Γρηγόρη, εγώ είπα ότι τον έχει και εσείς μου λέτε ότι είναι παρακαλώ, πατέρα Θέλω να Ευάγγελε. σας πω κάτι. Και οι κύριοι θα καταλάβουν.
Ο Ιατρικός Σύλλογος, σε συνεργασία με την Κιβωτό του Κόσμου, πήραμε ένα κτίριο μεγάλο για την περιοχή του Κολονού και εγώ είχα την επιμέλεια με την άδεια της ΔΙΠΕ της Δευτέρας να κάνουμε το εξής. Επειδή στον Κολονό δεν υπάρχει κάτι καλό ιατρικά προσφορά στους φτωχούς ανθρώπους, φτιάξαμε με ευτικό, οφθαλμιατρικό, καρδιολογικό, υπερήχους, τα πάντα από χρήματα, μάλιστα, από χρήματα που έστειλαν οι Έλληνες της Αμερικής. Μα δεν κατηγορείτε και όχι, θα με ακούσει. Αφήστε με. Άμα δεν με αφήσετε να σας το πω. Μα έχουμε και απορίες παράλληλα. Να την έχετε την απορία, αλλά να τελειώσω εγώ να την όλο αυτό το θέμα. Για αυτά που δικάζετε να πούμε, για αυτά που δεν δικάζετε. Εντάξει, ένα από τώρα. Μου ρωτήσατε τι γίνανε. Και θα σας πω τι γίνανε. Αυτό αυτή τη στιγμή έκλεισε. Τα μηχανήματα έχουν φύγει, δεν ξέρουμε πού είναι. Αυτό δείχνει ότι ενώ ήμασταν έτοιμοι να ανοίξει μία προσπάθεια η οποία θα βοηθούσε εκατοντάδες ανθρώπους, γνωρίζει τον Κολονό, ξέρει εδώ ο γιατρός, γνωρίζει πως είναι οι δυσκολίες αυτές και τα λοιπά, θα ήταν έτοιμοι. Έκλεισε, τα μηχανήματα έχουν φύγει. Πού είναι? Δεν έχω δικαίωμα εγώ που έκανα όλο αυτόν τον κόπο. Εγώ αν έπαιρνα χρήματα, κάθε μήνα που πήγαινα εκεί θα είχα $1.000 το μήνα, ξέρει. Να είμαι 3 ώρες την ημέρα, να έπαιρνα χρήματα από τα εισοδήματα της Κιβωτού που είχε, έπρεπε να με πληρώνανε κανονικά. Εγώ όμως πρόσφερα την υπεραξία μου εκεί πέρα. Χρόνια και η πρεσβυτέρα μου. Είμαστε εθελοντές πολλοί τώρα. Δεν πληρώνονται όλοι. Πάτε σε μια εθελοντική οργάνωση. Ακούστε, όχι. Θα με συγχωρέσετε. Γιατί να πληρώνετε αυτούς τους εθελοντές? Να σας πω γιατί. Γιατί τα χρήματα. Παίρνει 5.500 ευρώ. Ήταν εθελοντής γιατρός. Σε όλες τις οργανώσεις υπάρχουν εθελοντές σε όλα τα επαγγέλματα. Μισό λεπτό. Δεν λένε γιατί δεν πληρώνουμε. Οι εθελοντές. Ακούστε με. Δεν σας είπα. Γιατί δεν πληρωνόμουν, αφού εγώ το ήθελα, κύριε Βολιανά. Είπατε, αν πληρωνόμουν θα είχα πολλά. Αν πληρωνόμουν όμως θα τα είχα. Ποιος το βάζει στη συζήτηση που θα πληρωνόμουν? Όταν από τα 17 εκατομμύρια λοιπόν που έμειναν στην Κιβωτό την καινούρια, είναι μέσα και η υπεραξία μου που δεν την πήρα. Εγώ Μ' αρέσει αυτό το μαρξιστικό, είναι πολύ ωραίο. Είναι ωραίο, μα γι' αυτό επειδή σας ξέρω ότι εσάς σας αρέσουν αυτά. Λοιπόν, και όχι μόνο, όπως ξέρετε, και η Όλγα η Κοσμοπούλου βοηθούσε και τα λοιπά. Πολλοί κόσμος πήγαινε και που δεν ήταν. Δεν το καταλαβαίνει ο κόσμος αυτό που λέτε, αλλά θα καταλαβαίνετε. Τα πούμε μετά. Όχι, γιατί είμαστε μαζί με τον Κοσμοπούλου σε όλα τα έργα αυτά. Λοιπόν, βοηθάγαμε πάντα. Ξέρει και την Κοσμοπούλου, την ξέρει η γιατρό μας εδώ πέρα. Λοιπόν, και αφιέρωσαμε και τη ζωή μας. Και επίσης να ξέρετε ότι έχουμε πάρα πολλά παιδιά ασθενείς, δεν θέλω να πω με τι νοσήματα, τα οποία κάποιος έπρεπε να διαχειριστεί. Ή κάποια παιδιά ήταν έτοιμα να φύγουν. Να πείτε νοσήματα, ήταν από AIDS. Να φύγουν από Πατέρα Ευαγγελέ, ας κλείσουμε το ζήτημα του πατρός Αντωνίου. Τα ερωτήματα είναι 2 ή 3 και ερχόμαστε και σε εσάς. Κύριε Βαλιανάτε, θα συζητούμε και την ώρα του βίντεο. Το πρώτο είναι αν θα πάει φυλακή ή δεν θα πάει. Το δεύτερο έχει να κάνει με το πώς θα βρεθούν αυτές οι 60.000 ευρώ. Το τρίτο, το οποίο το συζητάμε τώρα και με τον Τάσο μέσα στο βίντεο, είναι εμείς θέλουμε μια ξεκάθαρη απάντηση. Ποιος του την έστησε? Ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι οργάνωσαν αυτό το οποίο χαρακτηρίσατε σκευωρία και διωγμό? Όποιος έστησε την υπόθεση του Σινά. Όποιος έστησε την υπόθεση. Γιατί το Σινά τι έγινε? Δεν καταλαβαίνετε τι γίνει στο Σινά. Όποιος βλέπει χρήματα πολλά μαζεμένα και ρίχνει σαν τους πειρατές της. Να σας ρωτήσω κάτι με σεβασμό. Τα 60.000 σκοπεύει να τα βρει κάπως ζητώντας τα πιθανώς από τον κόσμο? Ήδη με έχουν πάρει πάνω από 1.000 άνθρωποι από όλο τον κόσμο να δώσουν χρήματα. Από ένα 500, 1.000, 100. Να τον βοηθήσουν και την προσφορά του. Απλώς δεν ξέρω το νομικό πώς θα γίνει και οι φίλοι του παρελθόντος. Ενώ άνθρωποι που τον είχαν ευεργετήσει. Βέβαια. Ο πατήρ Αντώνιος μετά από το σπίτι μου, γιατί ήταν 24 γονικά, τον πήρε μία καλή κυρία εξ άλλης χώρας, αλλοδαπής, λοιπόν, και τον είπε: πάτε έλα στο σπίτι μου, θα πάω εγώ στο πιο κάτω και θα μείνεις. Και ο πατήρ Αντώνιος φιλοξενείται σήμερα από μία κυρία που ήταν Αλβανή και όταν είχε έρθει εδώ ούτε ψωμί δεν της δίνανε και έμεινε, και αυτή τώρα έχει δυνατότητα καλύτερη οικονομική να φιλοξενεί τον άνθρωπο. Ούτε χρήματα, ούτε σπίτι, ούτε Πόσο καιρό έμεινε σπίτι σας ο πατέρας? Στο σπίτι μου έμεινε πάρω από 1,5 χρόνο με 2. Την περίοδο που και η μορφή του, έλεγε ο κόσμος, ήταν πιο ασκητική. Τώρα είναι ασκητική η μορφή του. Τότε ήταν μια μορφή ενός ανθρώπου που ήταν αγριεμένος, πικραμένος κτλ. Τώρα εμείς το πρώτο που πρέπει να ξέρει και ο κόσμος είναι το εξής, ότι ο πατήρ Αντώνιος, επειδή είχε όλο αυτό το έργο, το οποίο ήταν πολύ μεγάλο, δεν είχε χρόνο να είναι και ένας παπάς.
Τώρα ο πατήρ Αντώνιος με όλο αυτό που έχει συμβεί είναι παπάς. Εγώ θα του συνιστούσα από εδώ να πάει στη φυλακή. Θα έπρεπε να πάει στη φυλακή. Διότι να μην πληρώσει το ποσό αυτό. Ναι, να μην το πληρώσει και να πάει στη φυλακή. Ναι. Και αφού 8 πάει χρόνια. Πόσα χρόνια? 8 χρόνια νομίζω αν δεν μπει στη φυλακή, αν δεν πληρώσει. Θα δούμε. Εντάξει, Διότι ποιος, ούτε οι εγκληματίες που πουλάνε τις ουσίες δεν έχουν Τόσο είναι η πάει. φυλάκιση. Αυτό είναι. Πατέρα Μισό Ευαγγέλη, λεπτό. γιατί θα του το συνιστούσατε? Να το πω. Γιατί, διότι εκατοντάδες άνθρωποι την ημέρα όπως πήγαιναν στον Εφραίμ θα πηγαίνουν στις φυλακές. Και μέσα στη φυλακή ο πατήρ Αντώνιος. Δεν επιτρέπεται αυτά, πας στη φυλακή. Πώς θα πάνε στη φυλακή? Τι είπατε? Πώς θα πάνε εκατοντάδες άνθρωποι? Επισκεπτήριο. Μπα έτσι, οποιοδήποτε. Τι λέτε? Όποιος θέλει θα πάει. Είναι δικαίωμα, ανά 5 λεπτά. Μα δεν είναι μοναστήρι η φυλακή. Ναι, αλλά μπορεί να πάνε να τον επισκεφτούν. Και εκτός αυτού, δηλαδή το αμφισβητείτε, αφού σας λέω στον Εφραίμ τι έγινε. Προφανώς. Στον Εφραίμ. Έχει το δώσει. Στη φυλακή στον μέσα. Εφραίμ. Είναι δικαίωμά του. Πώς? Μένουμε στο Εκατοντάδες άνθρωποι. Ορίστε. Γρηγόρη, μένουμε στο δευτερεύον και όχι το πρωτεύον. Ναι. Το πρωτεύον είναι ότι αυτό που λέει ο πατέρας και να πάει Ευάγγελος, να γίνει λειτουργός στις φυλακές, θα διακονήσει τους ανθρώπους, τους άλλους, θα του φερθούν οι φυλακισμένοι πολύ καλύτερα από ότι του φερθήκανε όλο το σύστημα. Εξαρτάται πώς θα φέρετε κι αυτός όμως. Εξαρτάται πώς θα φέρετε και εκείνος. Αυτός θα φερθεί. Εδώ καταδικάζεται για συμπεριφορές δικές του. Αυτός θα φερθεί όπως φερότανε πάντοτε και κάποια μέρα θα αποκαλυφθεί αλήθεια. Καταδικάστηκε καλύτερα. γι' αυτό όμως. Και Προς το τι παρόν. έγινε, πολλοί καταδικαστήκανε και ο Νεκτάριος καταδικάστηκε και είναι Άγιος Εκκλησίας. Αυτό είναι η άποψη της Εκκλησίας για τη δικαιοσύνη, να υποθέσω. Η δικαιοσύνη της είναι κοινό σας. Εκκλησίας. Είσαι απέναντι στον Εμίλ Ζολά. Ο Εμίλ Ζολά καλά έκανε και αμφισβητούσε την δικαιοσύνη. Ο Κολοκοτρώνης δύο φορές καταδικάστηκε. Μισό λεπτό. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχω φάει 52 μήνες γιατί εξύβρισα κάποιους βιαστές. Θα έρθει το εφετείο και θα γελάμε. Αυτό είναι μια στροφή σε ένα σύστημα δικαιικό που έχει συνέχειες. Μπορεί κάποια απόφαση να είναι έτσι, κάποια απόφαση να είναι αλλιώς. Σήμερα έχουμε μια καταδίκη για ξυλοδαρμούς. Ωραία. Απομόνωση και καταναγκαστική εργασία. Δεν είναι να είναι περήφανος ο Παπα-Αντώνης για αυτά που έκανε. Όπως και εσείς είστε περήφανος γιατί αγωνιστήκατε για την αλήθεια και ο πατήρ Αντώνιος είναι περήφανος μάλλον γιατί και αυτός αγωνιστήκε. Μα δέρνοντας έκανα εγώ την αλήθεια. Μα δεν έδειρε ο πατήρ Αντώνιος. Τα υποχείριά του. Όχι, τα υποχείριά του τότε τα υποχείρια φταίνε. Αλλά εσείς που κάθεστε σε αυτή τη θέση και εγώ που κάθομαι σε αυτή τη θέση δεν έδωσα ποτέ εντολή και εγώ γιατρός είμαι, δεν έδωσα σε κανένα χτύπα μια νοσοκόμα. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Με συγχωρείτε, εμείς κατηγορηθήκαμε για κάτι τέτοιο. Ποιος κατηγορήθηκε? Ο πατήρ Αντώνιος. Και καταδικάστηκε. Με συγχωρείτε, εσείς είπατε για 55 μέρες. 55 μήνες. Ωραία. 52. Λοιπόν, για άλλο θέμα. Και εγώ όταν σας καταδικάσουν, εσάς ξέρετε τι θα από μέσα μου. Για κάτσε να ελέξω, για να δω, γιατί τον καταδικάσανε. Μα αυτό κάνουμε και εμείς για τον πατέρα Αντώνιο. Εγώ εύχομαι να είναι αθώος. Ωραία. Αλλά ελάτε που ξέρουμε και μερικά πράγματα παραπάνω. Νομίζετε ίσως. Όλοι νομίζουμε. Έτσι, εγώ έτσι είμαι. Θα με επιτρέψει με την αυτό, να έχω και εγώ την απόψη. Μα γι' αυτό εμείς θέλουμε να ακούγονται οι απόψεις εδώ, αλλά όχι μία. Αθώος. Όμως εγώ δεν έχω εξοδότηση ούτε από την Ιερά Σύνοδο να σας μιλήσω, γιατί καταλαβαίνω. Να σας πω, πατέρα Ευαγγέλη, μείνετε απλά στη συντροφιά μας. Άμα θελήσετε να πείτε κάτι, έχετε κάθε ελευθερία να το κάνετε. Θα χαρούμε να είστε στη συντροφιά μας. Εσάς δεν σας θέλει, τούτη δεν σας ξέρει. Όλα εδώ είναι δικά μας, τι απ' το κάθε λιθάρι, απ' το χώμα, απ' το δέντρο, το νερό και τα γέρι. Το κορμί μας μια στάλα για να γίνει έχει πάρει. Η ψυχή μας πήρε μια πνοή απ' το καθένα. Όλα εδώ είναι δικά μας, μα για σας όλα ξένα. Αν εσείς είστε ξένοι κι όσο βάλω κρατάτε, που τη γη δεν βουλιέται, δεν της γίνεστε φίλοι. Η πατρίδα είναι μάνα, δεν τη μείνει θυμάται απ' τον Άγιο της κόρφο, να βυζάψανε χείλη. Η γλυκιά μας η Κύπρος ήταν είναι θαμένη για τα τέκνα της μάνα, μα για σας πάντα ξένοι. Λογαριάσατε λάθος
δεν μετριέται πατρίδα ελευθεριά με τον πύχη κι αν μικρός είναι ο τόπος και το θέλει και μπορεί τον ασήκωτο μπράβο να τον φάει με τον ήλι. Τούτη θύψα δεν σβήνει, τούτη μάχη δεν πάβει, 1000 χρόνια μεράσουν δεν πεθαίνει.